Αν ασχολείσαι με την καλλιέργεια για λίγο καιρό, ξέρεις ήδη μια αλήθεια. Το υγιές έδαφος είναι το παν. Και τι κάνει το έδαφος υγιές? Οι γεωσκόλικες. Αυτοί οι μικροί υπόγειοι εργάτες είναι σαν σιωπηλοί υπάλληλοι. Αερίζουν το χώμα, διασπούν την οργανική ύλη και αφήνουν πίσω τους κάτι πολύτιμο, τα περιτώματά τους. Αυτά τα περιτώματα λειτουργούν ως φυσικό λίπασμα. Αλλά να τι είναι ενδιαφέρον. Ήξερες ότι υπάρχει ένα κοινό υλικό που μπορεί να πολλαπλασιάσει τους γεωσκόλικες σου και να σου δώσει πιο πλούσιο έδαφος από ποτέ? Μιλάω για το ρύζι. Ναι, αυτό το απλό υλικό από την κουζίνα σου μπορεί να είναι το μυστικό που περίμενε ο κήπος σου. Καλώς ήρθατε στο φυσικό θησαυρό, Κομοάρα Νατουράλα. Αν είσαι εδώ για πρώτη φορά, κάνε εγγραφή και ενεργοποίησε το καμπανάκι. Κάθε εβδομάδα ξεθάβουμε μυστικά που η βιομηχανία προτιμά να ξεχάσεις. Σήμερα θα σου δείξω ένα κόλπο που οι ειδικοί συνήθως δεν μοιράζονται. Συνδυάζει τη φυσική δόμηση του εδάφους με μία μέθοδο πολλαπλασιασμού των γεωσκολίκων. Ας ξεκινήσουμε. Γιατί οι γεωσκόλικες είναι τόσο σημαντικοί? Πριν αποκαλύψω το μυστικό του ρυζιού, ας μιλήσουμε για τους γεωσκόλικες. Αυτά τα ζώα αξίζουν περισσότερο σεβασμό από αυτόν που λαμβάνουν. Οι γεωσκόλικες είναι η αρχιμηχανική του εδάφους. Καταναλώνουν οργανική ύλη σε αποσύνθεση, την αλέθουν στα μικρά μνιώδη στομάχια τους και την αποβάλλουν ως χούμο γεωσκολίκων, το γνωστό κομπόστ από σκουλίκια. Αυτός ο χούμος είναι μικρά ψήγματα συμπυκνωμένης θρέψης για τα φυτά σου. Τα τούνελ τους επιτρέπουν στον αέρα και το νερό να κυκλοφορούν ελεύθερα. Αυτό κρατά τις ρίζες χαρούμενες και μειώνει τη συμπίεση του εδάφους. Ένα παρτέρι πλούσιο σε γεωσκόλικες είναι σαν ξενοδοχείο 5 αστέρων για τα φυτά σου. Γόνιμο, αερισμένο και με ισορροπημένη υγρασία. Μάλιστα, οι ερευνητές εκτιμούν κάτι εντυπωσιακό. Η δραστηριότητα των γεωσκολίκων μπορεί να αυξήσει τη σοδειά έως και 25%. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα. Οι γεωσκόλικες δεν εμφανίζονται και δεν ευδοκιμούν μόνοι τους. Χρειάζονται τροφή, χρειάζονται το κατάλληλο περιβάλλον. Και εδώ μπαίνει στο παιχνίδι το ρύζι. Το ρύζι είναι μόνο ένα από τα κόλπα της κουζίνας που η βιομηχανία λιπασμάτων έχει θάψει. Υπάρχουν άλλα 6. Εξίσου ισχυρά, κρυμμένα ακριβώς, μπροστά στα μάτια σου. Αν θέλεις να τα μάθεις όλα, έχω ετοιμάσει έναν πλήρη οδηγό στον πρώτο σύνδεσμο στην περιγραφή. Αλλά ας συνεχίσουμε γιατί υπάρχουν πολλά σημαντικά ακόμα σε αυτό το βίντεο. Γιατί λειτουργεί το ρύζι. Το ρύζι μπορεί να φαίνεται πολύ απλό για να κάνει τη διαφορά. Αλλά όταν καταλάβεις πώς οι γεωσκόλικες επεξεργάζονται την οργανική ύλη, όλα βγάζουν νόημα. Οι γεωσκόλικες ευδοκιμούν με υδατάνθρακες και το ρύζι, ειδικά το βρασμένο ή μουλιασμένο, είναι πλούσιο σε άμυλο. Αυτό το άμυλο διασπάται γρήγορα σε σάκχαρα που λατρεύουν τα μικρόβια. Ορίστε η αλυσιδωτή αντίδραση. Πρώτον, το ρύζι τρέφει τα μικρόβια. Όταν προσθέτεις ρύζι στο κομπόστ ή στο παρτέρι του κήπου σου, γίνεται ένας μπουφές για τα μικρόβια του εδάφους. Αυτοί οι μικροοργανισμοί πολλαπλασιάζονται γρήγορα διασπώντας το ρύζι. Δεύτερον, τα μικρόβια προσελκύουν τους γεωσκόλικες. Οι γεωσκόλικες δεν ψάχνουν απευθείας το ρύζι. Ψάχνουν τη μικροβιακή δραστηριότητα που το περιβάλλει. Ένα κομμάτι ρύζι που αποσυντίθεται γίνεται μαγνήτης για τους γεωσκόλικες. Τρίτον, οι γεωσκόλικες μεγαλώνουν περισσότερο και αναπαράγονται γρηγορότερα. Με άφθονη μικροβιακή ζωή, οι γεωσκόλικες τρέφονται πιο αποτελεσματικά. Αυτό σημαίνει πιο παχείς γεωσκόλικες, περισσότερο χούμο και πλουσιότερο έδαφος. Σκέψου το ρύζι σαν μια σπίθα. Ανάβει το μικροβιακό πάρτι στο οποίο οι γεωσκόλικες δεν μπορούν να αντισταθούν. Πώς να χρησιμοποιήσεις το ρύζι? Τώρα ας περάσουμε στην πράξη. Πώς χρησιμοποιείς πραγματικά το ρύζι για να εμπλουτίσεις το έδαφος σου? Πώς προσελκύεις περισσότερους γεωσκόλικες? Είναι πιο εύκολο από όσο νομίζεις, αλλά η τεχνική μετράει. Μέθοδος 1. Βρασμένο. Ρύζι για γρήγορη δράση. Αν θέλεις γρήγορα αποτελέσματα, χρησιμοποίησε βρασμένο ρύζι που περίσσεψε. Βεβαιώσου ότι είναι σκέτο, χωρίς λάδι, αλάτι ή μπαχαρικά. Άπλωσε μια λεπτή στρώση στην επιφάνεια του παρτεριού. Μετά κάλυψέ το ελαφρά με χώμα, κομπόστ ή εδαφοκάλυψη. Μάλτς. Σε λίγες μέρες θα παρατηρήσεις περισσότερη δραστηριότητα γεωσκολίκων σε εκείνη την περιοχή. Μέθοδος 2. Αλεσμένο ρύζι για αργή αποδέσμευση. Το ομό ρύζι λειτουργεί επίσης, ειδικά αν είναι σπασμένο ή αλεσμένο. Χρειάζεται περισσότερο χρόνο για να αποσυντεθεί, αλλά προσφέρει μια σταθερή πηγή μικροβιακής τροφής. Ανακάτεψε μια χούφτα στο κομπόστ σου. Ηθάψε το σε βάθος 5 έως 7 εκατοστών στο υπερυψωμένο παρτέρι σου. Οι γεωσκόλικες θα το βρούνε με τον καιρό. Μέθοδος 3. Ριζόνερο για ήπια θρέψη. Μην πετάς το θολό νερό αφού ξεπλύνεις το ρύζι. Το ριζόνερο είναι γεμάτο άμυλο και θρεπτικά συστατικά. Ρίξε το απευθείας στο παρτέρι σου ή στο σωρό κομπόστ. Τρέφει τα μικρόβια αμέσως και διατηρεί το έδαφος υγρό. Διπλό όφελος για τους γεωσκόλικες. Μέθοδος 4. Η όθηση για τη βερμικομποστοποίησή σου. Αν έχεις εκτροφείο γεωσκολίκων στο σπίτι,
Το ρύζι αλλάζει τα πάντα. Πρόσθεσε μικρές ποσότητες βρασμένου ή μουλιασμένου ρυζιού. Ανακάτεψέ το με θρηματισμένα φύλλα ή χαρτόνι. Οι γεωσκόλικες θα ξετρελαθούν. Αλλά προσοχή, μην το παρακάνεις. Το πολύ ρύζι μπορεί να αυξήσει την οξύτητα στο δοχείο. Το μέτρο είναι το κλειδί, το ρύζι είναι ισχυρό, αλλά όπως κάθε βελτιωτικό εδάφους, το μέτρο είναι απαραίτητο. Πολύ ρύζι σε ένα σημείο μπορεί να δημιουργήσει υπερβολική ζύμωση. Αυτό παράγει άσχημες μυρωδιές και προσελκύει παράσιτα. Λίγο εδώ και εκεί είναι όλο και όλο που χρειάζεσαι. Μια χούφτα στο κομπόστ σου είναι αρκετή. Σκέψου το ρύζι σαν συμπλήρωμα, όχι σαν αντικαταστάτη άλλης οργανικής ύλης. Τι συμβαίνει όταν τρέφεις το έδαφος? Με ρύζι. Όταν τρέφεις το έδαφος με ρύζι σταθερά σε μικρές ποσότητες, συμβαίνει το εξής. Μεγαλύτεροι και υγιέστεροι γεωσκόλικες πολλαπλασιάζονται και παχαίνουν γρηγορότερα. Πλουσιότερος χούμος γεωσκολίκων, το έδαφος σου εμπλουτίζεται με θρεπτικά συστατικά. Άζωτο, κάλιο, φόσφορο. Καλύτερη υφή εδάφους, πιο αφράτα και καλύτερα αερισμένα παρτέρια. Η ανάπτυξη των ριζών γίνεται αβίαστα. Υγιέστερα φυτά. Με καλύτερη θρέψη και αερισμό, τα φυτά δείχνουν ισχυρότερη ανάπτυξη. Πιο πράσινα φύλλα, μεγαλύτερη αντοχή στο στρες. Είναι σαν να δίνεις στον κήπο σου μια μυστική υπερτροφή, μία που δουλεύει κάτω από το έδαφος, εκεί που συμβαίνει η πραγματική μαγεία. Η εμπειρία μου. Θα είμαι ειλικρινής μαζί σου. Στην αρχή ήμουν δύσπιστος. Πάντα επικεντρωνόμουν στα παραδοσιακά υλικά κομπόστ. Φύλλα, υπολείμματα κουζίνας, κοπριά. Αλλά μια μέρα, κοιτάζοντας ένα πιάτο με ρύζι που περίσσεψε, σκέφτηκα: γιατί να μην το δοκιμάσω? Το έβαλα σε μια γωνία του υπερυψωμένου παρτεριού μου, το κάλυψα ελαφρά και το άφησα στην ησυχία του. Μια εβδομάδα αργότερα, όταν παραμέρισα την εδαφοκάλυψη, δεν μπορούσα να το πιστέψω. Γεωσκόλικες, δεκάδες από αυτούς, συγκεντρωμένοι σε αυτόν τον μικρό χώρο, να στριφογυρίζουν σε πλούσιο, σκούρο χώμα. Έδειχναν μεγαλύτεροι, υγιέστεροι και πιο πεινασμένοι από ποτέ. Αυτό το πείραμα άλλαξε τον τρόπο που βλέπω το ρύζι. Όχι μόνο ως φαγητό για μένα, αλλά ως φαγητό για το έδαφος μου. Από τότε έχω τη συνήθεια να δίνω ρύζι στα παρτέρια μου κάθε λίγες εβδομάδες, ειδικά κατά την περίοδο ανάπτυξης. Και κάθε φορά τα αποτελέσματα είναι τα ίδια. Περισσότεροι γεωσκόλικες, πιο αφράτο χώμα, φυτά που ευδοκιμούν σαν στον παράδεισο. Πρακτικές συμβουλές. Να καλύπτεις πάντα το ρύζι με χώμα ή εδαφοκάλυψη για να κρατάς μακριά τα παράσιτα. Προσπάθησε να συνδυάσεις το ρύζι με άλλη οργανική ύλη, φλούδες μπανάνας, κατακάθια καφέ, θρηματισμένα φύλλα. Αυτό δημιουργεί έναν ισορροπημένο μπουφέ για το έδαφος σου. Αν καλλιεργείς σε ζεστό κλίμα, χρησιμοποίησε μικρότερες ποσότητες πιο συχνά. Το ρύζι αποσυντίθεται γρήγορα με τη ζέστη. Σε πιο κρύες περιοχές, θάψε το ρύζι λίγο πιο βαθιά. Έτσι αποσυντίθεται σταθερά χωρίς να παγώνει στην επιφάνεια. Αυτές οι μικρές προσαρμογές διασφαλίζουν ότι το ρύζι σου δουλεύει αρμονικά με τον κήπο σου. Η ομορφιά είναι στην απλότητα. Η ομορφιά της χρήσης του ρυζιού είναι η απλότητά του. Είναι οικονομικό, προσβάσιμο και ειλικρινά είναι κάτι που έχουμε ήδη στην κουζίνα. Πιο σημαντικό είναι μια υπενθύμηση. Η δημιουργία υγιούς εδάφους δεν χρειάζεται να είναι περίπλοκη. Στηριζόμενοι στις φυσικές διεργασίες, τα μικρόβια τρέφουν τους γεωσκόλικες. Οι γεωσκόλικες εμπλουτίζουν το έδαφος. Εμείς απλά κάνουμε στην άκρη και αφήνουμε τη φύση να κάνει τη δουλειά της. Είτε είσαι αρχάριος που φτιάχνει το πρώτο του υπερυψωμένο παρτέρι, είτε έμπειρος κυπουρός που ψάχνει αυτό το επιπλέον πλεονέκτημα. Το ρύζι μπορεί να γίνει ένα μικρό αλλά ισχυρό εργαλείο. Μεγαλύτεροι γεωσκόλικες, πλουσιότερο έδαφος, υγιέστερα φυτά. Είναι πραγματικά τόσο απλό. Συμπέρασμα. Στο τέλος της ημέρας, η κυπουρική είναι μια συνεργασία με το έδαφος, με τα μικρόβια, με τους γεωσκόλικες, με την ίδια τη φύση. Όταν δίνουμε στο έδαφος αυτό που χρειάζεται, μας το επιστρέφει 10 φορές περισσότερο. Το ρύζι είναι απλά ένας ακόμα τρόπος να θρέψουμε αυτόν τον κύκλο. Και θυμήσου, αν θέλεις να μάθεις τα άλλα 6 κόλπα της κουζίνας για δωρεάν γόνιμο έδαφος, ο σύνδεσμος είναι στην περιγραφή. Οπότε την επόμενη φορά που θα βράσεις ρύζι, κράτα λίγο για τον κήπο σου. Βάλ' το στο κομπόστ σου, κρύψε το κάτω από την εδαφοκάλυψη ή απλά ρίξε το νερό από το ξέπλυμα στα παρτέρια σου. Μετά παρατήρησε πώς αντιδρούν οι γεωσκόλικες. Παρατήρησε πώς μεταμορφώνεται το έδαφος σου. Πίστεψέ με, μόλις δεις τα αποτελέσματα, δεν θα ξαναδείς ποτέ με τον ίδιο τρόπο έναν απλό κόκκο ρυζιού. Αν αυτό το μυστικό σου φάνηκε χρήσιμο, κάνε εγγραφή και κοινοποίησε αυτό το βίντεο σε έναν άλλο κυπουρό. Μαζί θα συνεχίσουμε να ξεθάβουμε τα φυσικά κόλπα. Αυτά που κάνουν την κυπουρική πιο απλή, πιο πλούσια και πιο ικανοποιητική. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.